Καλησπέρα σας παιδιά, τι κάνετε, είστε καλά, χαίρομαι. Σήμερα παίρνουμε ένα ASMR hobby όπως βλέπετε και θα ξεκινήσουμε από αυτή την πίτα. Ο σκοπός αυτού του βίντεο είναι να τα νικήσουμε όλα. Είναι και satisfying, ναι. Αυτό θα είναι το part 3 satisfying το βίντεο. Πες, δεν ξέρω. Εν τω μεταξύ, ακούστε πόσο satisfying είναι. Σας αφήνω λίγο το χρόνο σας. Δεν είναι ωραίο, όπως ακούγεται. Δεν είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Είναι απλά ωραίο. Θα κάνουμε το πάμε. Παιδιά, απλά satisfying. Απλά satisfying. Εσείς έχετε σκούζι. Εγώ... όχι. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα... εσείς πώς ASMR παιχνίδια έχετε παίξει? Γράψτε κάτω στο σχόλιο. Ωραία. Πατάμε πάνω εδώ πέρα. Αυτό θα είναι πάρα πολύ σκούζι. Ναι. Δεν έχουμε παίξει καθόλου. Πάλι καλά θέλει. Ελπίζω να μην πέσουμε. Αυτό είναι τα πλήκτρα. Ναι. Είναι ήδη ωραίες να μην. Δηλαδή. Αυτό είναι τα πλήκτρα. Θυμάστε. Αν δεν θυμάστε, πάτε το βίντεο παρακάτω νομίζω. Ευτυχώς έχουμε το teleport. Πάλι καλά. Παιδιά, θα προσπαθήσουμε να τα νικήσουμε όλα. Αν τα νικήσω, έστω και 2-3 κάποιοι, κάντε like και subscribe. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη. Εν τω μεταξύ, έχω αλλάξει λίγο το look μου, δηλαδή το skin μου, γιατί μου αρέσει λίγο πιο πολύ το τέλος. Θα πάμε εδώ. Ωραία, φίλε. Δεν πρέπει να πέσουμε εδώ πάνω. Δεν έχουμε κάνει checkpoint, αλλά εμείς είμαστε προ, παιδιά. Είπα να μην πέφτουμε, αλλά εγώ πέφτω. Θα πάμε εδώ πάνω. Εν τω μεταξύ για να δω πόσο έχουμε πάνω. Δεν είναι και πολύ. Πολύ είναι. Πάντως σε μένα δεν φαίνεται πολύ. Αυτό είναι πάρα πολύ satisfying. Απλά satisfying. Χωρίς άλλα λόγια. Πάμε. Ωραία. Σκεφτήκαμε για το δύσκολο και το εύκολο. Αι, φίλε. Το καλό ρε φίλε, πήγα να πέφτει κάτω. Γυρί. Πύρι. Δεν έχω δει ποτέ σκουίζι. Τύριο. Ναι. Άντε. Και δεν πάτησα να κάνω teleport. Ρε φίλε. Πατάμε εδώ πάνω. Παιδιά σας. Θα σας ρωτήσω. Σας αρέσουν τα satisfying? Αν ναι, πατήστε like και subscribe. Εμένα μ' αρέσουν. Είναι τόσο σκούζι που δεν μπορείς απλά να αντισταθείς. Λίγο είναι. Απλά satisfying. Δεν έχω λόγια. Απλά δεν έχω. Τέλος πάντων. Αυτά είναι καραμελωμένα μήλα. Αυτά είναι πραγματικά φρύδια.
Τα ξέρω παιδιά. Ωραία. Θα το πάμε και ελπίζουμε να μην πέσουμε. Γιατί πριν άπαιξα, οπότε δεν αφήνεται. Ναι, τι να πω τώρα. Δεν πρέπει να πέφτω. Δεν πρέπει να πέφτω. Εν τω μεταξύ, ούτε τα αυτάκια μου νιώθουν μια χαλάρωση τώρα. Κανάνε δικτατόρες φίλε. Oh my god. Εν τω μεταξύ, είναι τόσο κάτω που σας ηρεμεί. Δεν ξέρω σε κάποιους αν δεν αρέσουν τα satisfying, τότε σε όποιους δεν αρέσουν. Γενικά, εσάς πώς αρέσουν τα satisfying. Εμένα μ' αρέσει. Λίγο φτάνουμε. Φτάνει μια αυγά. Δεν το ξέρω. Ήταν αυγά σκουλής. Δεν τα έχω δει και ποτέ. Έχω δει αυτές τις πατούσες στο πλήκτρο. Δεν τα πλήκτρα, αυτές ήταν μέσα στο βίντεο. Πρέπει να τα πατάμε αργά. Όχι! Πώς έγινε αυτό τώρα? Απλά με πιέζει. Και κάνει να χάνω. Ωραία. Μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ. Ελπίζω να το περάσουμε το τόστο. Όπως είπα, φτιαχτήκαμε για τα δύσκολα και τα εύκολα. Τι έκανα μόλις τώρα? Είπα που φτιαχτήκαμε για τα δύσκολα και τα εύκολα. Πες μου πως δεν πρέπει να πατάω στα παραπλήκτρα. Ναι! Τώρα βγάζει λογική. Μην πατάω άσπρη. Σχεδόν είναι αδύνατον. Να πάρουμε λίγο ζώουλα. Ωραία. Αυτό το περάσαμε με επιτυχία. Μπράβο σας. Ωραία. Νομίζω τελειώνω. Ναι. Νομίζω τελειώνω. Chocolate. Βανίλα. Chocolate. Εσάς τι είναι το αγαπημένο σας φαγητό? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Εμένα όλα μου αρέσουν τα φαγητά. Αλλά όχι και όλα. Κάτι μου αρέσει. Ναι, τέλεια, μπράβο. Παιδιά, σας αρέσουν τα βίντεο μου? Αν ναι, ευχαριστώ για την υποστήριξη. Και επίσης, κάντε like και subscribe. Είναι δωρεάν. Εδώ πέρα έχει laser. Αυτό είναι ultra satisfying. Νομίζω πως ήταν αόρατο σύννεφο. Χωρίς πλάκα, φαίνεται σαν αόρατο σύννεφο.
Και ολοκληρώσαμε τον πύργο. Μπράβο μας. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Σας ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη. Τα λέμε.